να παρακαλέσω τον υποψήφιο για την Περιφέρεια Αττικής, τον κύριο Αλέξη Μητρόπουλο, για ένα χαιρετιστήριο. Αντιλαμβάνομαι, αφού με χειροκροτείτε πριν με ακούσετε, θα με ψηφίσετε κιόλας. Και σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ προκαταβολικά. Και εσείς είσαστε ωραία. Είμαι εδώ, κυρίες και κύριοι, ως επικεφαλής του ανεξάρτητου ψηφοδελτίου για τη διεκδίκηση της περιφέρειας Αττική Συνεργασία όχι στο Μνημόνιο. Μέχρι τώρα με ξέρατε χρόνια να μάχουμε υπέρ των μισθών των συντάξεων, κατά της κατάργησης του κοινωνικού κράτους, υπέρ της απασχόλησης των νέων παλικαριών. Όλοι έχετε ανέργους στο σπίτι ή ετεροαπασχολούμενους ή κάποιοι από εμάς έχουμε και παιδιά που προσανατολίζονται μετά το καταστροφικό μνημόνιο, προσανατολίζονται να φύγουν στο εξωτερικό. Τώρα λοιπόν έρχομαι εδώ σε επικεφαλής ενός συνδυασμού για να δώσουμε να καταλάβουν οι αξιοπρεπείς και περήφανοι πολίτες της πατρίδας ότι ο καταστροφικός δρόμος του μνημονίου δεν είναι επιλογή, δεν είναι περήφανη επιλογή για την πατρίδα. Το καταστροφικό μνημόνιο που φέρνει ανεργία, που συντρίβει τους μισθούς και τις συντάξεις, που καταργεί το κοινωνικό κράτος, που αποδομεί τη δημόσια υγεία, δεν είναι απαραίτητα επιλογή της πατρίδας, όπως και ο Καλλικράτης, όπως ανέφερε και ο προηγούμενος φίλος. Γιατί ο Καλλικράτης στην υπηρεσία του μνημονίου, κυρίως του μνημονίου 2, έχει μόνο ένα ρόλο: να εισπράττει αποτέλει και φόρους και να σπρώχνει στους δανειστές. Το πρώτο καθήκον, απαντάω και στο φίλο γιατί είχε δίκιο, και εδώ εκμεταλλεύομαι και από την παρουσία του και αξιωτήμου Προέδρου του Συνασπισμού και άλλων φίλων και εκπροσώπων συλλογικοτήτων και της τοπικής αυτοδιοίκησης, το πρώτο καθήκον του μελλοντικού περιφερειάρχη που εσείς θα επιλέξετε είναι να βρει 500 εκατομμύρια για το 2011 να τα σπρώξει στους δανειστές. Άλλα 500 εκατομμύρια για το 2012 να τα ξαναστείλει στους δανειστές. Άλλα 500 εκατομμύρια το 2013 κλπ. Για να τα σπρώξει στους δανειστές. Και λέει το μνημόνιο αποτέλει από φόρους, από τους μικρομεσαίους, από τους επαγγελματίες. Συνεπώς, μαχόμαστε το καταστροφικό μνημόνιο που επιβάλλει ιδιωτική υγεία, που καταστρέφει τη δημόσια υγεία. Γι' αυτό συμπαραστεκόμαστε σε εσάς σήμερα. Συμπαραστεκόμεθα στο Δήμο σας, στο μαχητή Δήμαρχό σας, να υπάρξει δημόσια υγεία, να υπάρξει ολοκληρωμένη λειτουργία του κέντρου υγείας, να μπορούν να εξυπηρετούνται οι πολίτες αυτής της πολυπληθούς εδώ συνέλευσης του Δήμου, της περιοχής και του Λεκανοπεδίου ευρύτερα. Έτσι λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και φίλες, να μας υπολογίζετε κοντά σας. Είμαστε χρόνια κοντά σας. Θα δώσουμε μάχη για τη δημόσια υγεία. Θα δώσουμε μάχη για να λειτουργήσει όπως επιθυμείτε το κέντρο υγείας, το οποίο αρχικά πήγε σε σωστά. Πολιτικές κακές το απαξίωσαν και φοβούμε ότι αν δεν κάνετε τις σωστές επιλογές θα το απαξιώσουν. Και τελειώνω. Λένε ότι οι περισσότεροι από εσάς, αυτό το λένε οι δημοσκόποι και νομίζω θα πέσουν έξω, και κυρίως τα νέα παλικάρια της πατρίδας, τα οποία είναι αγανακτισμένα από την κακή πολιτική της κυβέρνησης, ότι δεν θα πάνε να ψηφίσουν. Αυτό θα ευνοήσει την κυβέρνηση. Αυτό θα ευχαριστήσει τον κύριο Παπανδρέου. Αυτό θα τον κάνει να επαναλάβει αυτό που είπε προχθές στην Αμερική και το αναμετέδωσε το CNN, ότι δηλαδή ευγνωμονώ το λαό μου που στηρίζει την πολιτική του. Δεν στηρίζουμε την πολιτική. Δεν στηρίζουμε τη σύγκλιψη των μισθών, την κατάργηση του κοινωνικού κράτους. Δεν στηρίζουμε την ανεργία των νέων. Μόνο στο Λεκανοπέδιο τα 35% των ανέργων είναι νέοι και οι περισσότεροι από αυτούς είναι άνεργοι. Θα είμαστε πάντα κοντά σας, διότι ήμασταν πάντα κοντά σας. Είμαστε στο πλευρό σας για να στηρίξουμε το κοινωνικό κράτος, να στηρίξουμε τη δημόσια υγεία. Και ξέρω ότι διαχρονικά μας έχετε κατατάξει στους καλούς σας φίλους που ειλικρινά, σταθερά, συνεπώς σας στηρίζουμε. Και πάντα θα σας στηρίζουμε. Να είστε καλά. Νοσηλευτική, τι κάνετε, εγώ είμαι μικρός ο καθηγητής νομικής που δεν θα πάτε να ψηφίσετε, λένε οι δημοσκοπήσεις. Εμείς και ο κύριος Πρόεδρος, ο κύριος Τσίπρας και όλοι μας λέμε να πάτε, έχετε πολλές και καλές επιλογές
Γιατί αν δεν πάτε να ψηφίσετε, εμέσως θα δείξετε στην κυβέρνηση ότι συνενείτε. Εκτός και αν συνενείτε με τα δεινά που έχουν πιάσει τους γονείς σας και αυτά τα οποία έχουν προδιαγράψει και για σας. Άρα λοιπόν, σας συνιστούμε και εγώ ως δάσκαλος σε άλλη σχολή, στη νομική διδάσκω, σας λέω ευγενικά, χωρίς να σας υποτιμώ, ότι να εκφραστείτε και να στείλετε ό,τι αισθάνεστε για την πολιτική που υφίσταται οι γονείς σας, οι συγγενείς σας, οι φίλοι σας, οι αραβωνιαστικοί σας και ό,τι άλλο θέλετε. Αλλά να το εκφράσετε. Να μην ερμηνευτεί η αποχή σας ότι αποτελεί συνένεση, έγκριση, νομιμοποίηση της πολιτικής που ασκείτε τώρα. Εκτός, λέω, και αν συμφωνείτε, τότε μη λαμβάνετε υπόψη αυτό που σας είπα. Είστε δεύτερο έτος, σε 2 χρόνια θα τελειώσετε. Το εξάμηνο, τώρα έναρξη δεύτερο έτος. Πάντως, είστε μια άτυχη γενιά, είμαστε δηλαδή. Εγώ είμαι λίγο μεγαλύτερο από εσάς. Μάλλον είμαστε Λοιπόν, ναι, διότι τώρα είναι η γενιά η οποία θεωρείται ως δεδομένο ότι θα ζήσει χειρότερα από τους προηγούμενους. Εγώ ήμουν χθες στο νοσοκομείο της Λαμίας. Το νοσηλευτικό προσωπικό αντιστοιχεί ένας νοσηλευτής, μία νοσηλεύτρια για 30 ασθενείς. Δείτε τώρα αν μπορεί να τα εξέλθει, τι να κάνει, ό,τι και να κάνει. Και το οξύμορο είναι ότι ο πολίτης, ο ασθενής, οι συγγενείς ρίχνουν τα βάρη σε αυτό που βλέπουν μπροστά τους και την πληρώνει ο νοσηλευτής. Που στις περισσότερες περιπτώσεις υπερβάλλει αυτό για να μην μπορέσει να τα απεξέλθει. Στα νοσοκομεία κρατιούνται εξαιτίας του φιλότιμου που έχουν οι συνάδελφοί σας, νοσηλευτές. Και η κατάσταση είναι απίστευτη. θα πω, κύριε Πρόεδρε, Αλλά να μην σας σκοτίζουμε την καρδιά τώρα, εντάξει, έχετε ακόμα 2 χρόνια φοιτητική ζωή, θα τα χαρείτε. Όχι, θα πω ένα παράδειγμα για τις γυναίκες, για τις κοπέλες εδώ. Οι μανάδες σας με τέκνα, αν είχαν τέκνα, μπορούσαν να μπουν σε σύνταξη στα 50 του έτη, στα 50 τους χρόνια, αν είχαν ασφάλιση δημοσίου που θα έχετε εσείς, αν με το καλό διοριστείτε στη νοσοκομεία. Εσείς, όσα παιδιά και να κάνετε, θα βγείτε στο 65ο. Συν αυτό που θα σας πω τώρα το πιο τραγικό. Η ελληνική νομοθεσία από πέρυσι είναι η μοναδική που η ηλικία των γυναικών θα μετράει στη συνταξιοδότηση ανάλογα με το προσδόκιμο των Ελληνίδων. Σας λέω ένα παράδειγμα. Από το 2021, αν μπείτε στη δουλειά, κάθε χρόνο ή κάθε τρίχρονο θα ανεβαίνει το συνταξιοδοτικό σας όριο ανάλογα με το προσδόκιμο ζωής σας. Είναι η ελληνική νομοθεσία βάσει του μνημονίου η μόνη που κατεδίκασε στις γυναίκες εργαζόμενες σε συνεχή αύξηση των ορίων ηλικίας συνταξιοδότησης ανάλογα με το προσδόκιμο ζωής. Πρόεδρε, δεν υπάρχει καταστροφικότερη ρύθμιση σε άλλη νομοθεσία της Ευρώπης, σε βάρος των Ελληνίδων.